τα αναστροφόμενα. Ξεκινάμε από 120 μέχρι 130 ύπους. Okay? Λοιπόν, προχωράμε εδώ. Από εδώ ξεκινάνε αυτά εδώ. Τα τρίγυνα τα οποία τα δίνω 75, 80, 90 και 100. Αυτό πάει μέχρι 100 ύπους τρακτέρι. Είναι για δενδροκομικά. Είναι μικρά τα άρωτα. Όπως είναι αυτό εδώ, θα το δεις από εδώ. Αυτό είναι λεπτό εργαλείο, το βλέπεις. Λοιπόν, αυτό το δίνω σε 80, 90, 100 και σε 70 άλογα τρακτέρι που τραβάει άνετα. Όπως είναι και τα επόμενα. Αυτό εδώ θέλει μεγαλύτερη υποδύναμη. Μέχρι εδώ είναι τα τρίγυνα τα μικρά, φαίνονται. Αυτό εδώ το δίνω σε 110, 120, είναι άλλο άρωτο. Είναι ψιλοσταύρο, είναι 1,5 από εδώ, από κέντρο σε κέντρο. Τα άλλα είναι όλα 85 πόντους. 1,5, όπως επίσης δεν είναι και εκείνα εκεί. Έχουμε εκείνο και πάμε και είναι ωραία. Εδώ έχουμε ένα άρωτρο, είναι καινούριες κατασκευές. Αυτό και οργώνει και σβαρνίζει, κάνει δύο δουλειές. Είναι για ειδικά κόμματα. Λοιπόν, προηγουμένες τεχνολογίες, έτσι Γιώργο. Ναι. Βεβαίως. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον αστροφόμενο. Αυτό εδώ πέρα έδωσε ένα το καλοκαίρι έξω από την Αθήνα σε 130 άλογα τρακτέρι πρέπει να είναι. Όπως είναι επίσης, δεν και το άλλο από μέσα. Άλλη κατασκευή. Αυτό είναι με σκιστά φτερά. Και το άλλο είναι το απλό. Μπράβο σου, ναι, σαν να πάρεις. Μέσα, το τρίτο μέσα είναι για αυτό το άλογα τρακτέρι. Λοιπόν, προχωράμε λίγο πιο εδώ. Εδώ έχουμε τα βαμμένα που και αυτά βαμμένα. Κάνε μια έτσι. Κάνε μια έτσι. Εδώ Γιώργο μου, αυτά εδώ τα κόκκινα τα δύο τα δίνω από 100 σε 120 άλογα τρακτέρι. Είναι όλα κατασκευασμένα από λαμαρίνα χάρτοξ. Πρέπει να έχει αυτή την ώρα 3 ευρώ το κιλό. Μας έχουν παρεξηγήσει ορισμένοι εδώ στην Ελλάδα. Και εγώ λέω το ευρωπαϊκό, χωρίς να ξέρω ότι εκείνο το παλιό, να μην πω τώρα τι ακριβώς έχει επάνω. Γιατί ορισμένοι δεν τα πιστεύουν κιόλας. Και μόλις πάνε το πάρουν και παθαίνουν ζημιά, αρχίζουν και ψάχνονται. Μέσα το μπλε που βλέπεις, το δίνω μέχρι 180 άλογα τρακτέρι. Αυτό μέχρι 120 και 130 να το πάρω, δεν έχουμε πρόβλημα. Εδώ είναι μια άλλη σειρά καινούρια, Γιώργο. Είναι μια άλλη σειρά καινούρια, αναστρεφόμενο. Λοιπόν, το οποίο κάνει δύο δουλειές. Αυτά τα εργαλεία τα έχω βγάλει για εδώ πέρα μέσα κείμενα χαλάστρα. Αυτοί έχουν αμμουδερά χωράφια. Ξεκινάει ο άλλος από τη χαλάστρα για να πάει στη θάλασσα. Είναι 10 χιλιόμετρα. Εγώ στα 10 χιλιόμετρα θα κάνω δύο δουλειές. Όχι θα πάω να οργώσω και μετά θα πάω να σβαρνίσω. Αυτό και οργώνει και σβαρνίσω. Το κύλινδρο αυτό, αν το δούμε μηχανολογικά, Γιώργο, αυτό το κύλινδρο άμα το δούμε μηχανολογικά, είναι φτιαγμένο στο CNC. Αν πάρεις ένα καθηγητή μηχανολόγο που είχε φέρει μια μέρα εδώ πέρα και γυρίζει και μου λέει σε κάποια φάση το κοίταξε και λέει και δεν χάνει κιόλας. Φαντάσου τι δουλειά κάνει, έτσι. Και ο Στέφανος ότι να πάει αυτό. Πήγα να πω. Λοιπόν, είναι τα ίδια πράγματα. Το έχω εδώ. Ναι, το ίδιο πράγμα. Εδώ το έχω βγάλει και σε τετράγωνο. Ναι. Είναι για κείμενα χαλάστρα. Τι να πάει δύο φορές, ξέρω εγώ. Σε αμμουδερά, έτσι. Ναι, εντάξει, αυτό το μέσα είναι όλα αμμουδερά. Ναι, είναι αμμουδερά. Μία και έξω, παιδί μου να πει. Έτσι, να μην βάζει και δυσκολία. Και δεν οργώνουν βαθιά αυτοί. Πήγαινε επί ένα μήνα, θέλω να τα ακούσουν αυτό. Ναι. Πήγαινε επί ένα μήνα κείμενα καλάστρα και εκεί ξέρεις, κυκλοφοράνε. Τέλος πάντων, άντε να μην πω. Και αφού κάναμε δοκιμές, πετιέται ένας μαγκίτης και μου λέει: ρε παλικάρι, εμείς θέλουμε να αργώνουμε 15 πόντους. Γιατί λέω ρε με τυραννάτε, λέω τόσο καιρό. Και δεν πάει να πάρετε ένα καλλιεργητή να αργώσετε 15 πόντους με τον καλλιεργητή και να σπείρετε. Δεν με και ότι είχε αλμύρα. Τέλος πάντων. Και εκεί επάνω έκατσα και έβγαλα αυτό το εργαλείο τώρα. Μάλιστα. Κάνει διπλή δουλειά. Κάνει δύο δουλειές. Δύο δουλειές μαζί. Στα 10 χιλιόμετρα από εδώ να πας Καλλικράτεια να κάνεις μία δουλειά. Ναι. Αυτοί ξαναπάνε και σβαρνίζουν. Τα δύο σε μία. Ναι, πάμε τώρα μέσα να δείξουμε και το ρολτάζ. Ναι.